Ο Dr. Kevin Lowe, DC, συγγραφέας του βιβλίου «Το πρόγραμμά σας για πρόληψη και θεραπεία της σκολίωσης με φυσικά μέσα, πάρτε την υγεία στα χέρια σας» και δημιουργός του DVD ασκήσεων για την πρόληψη και τη θεραπεία της σκολίωσης, έχει δημιουργήσει ένα καινούριο εργαλείο για όσους πάσχουν από σκολίωση, το ScolioTrack. Μια πρωτοποριακή νέα εφαρμογή κινητού που βοηθάει τους ασθενείς να μετρήσουν την κατάστασή τους εύκολα από την άνεση του σπιτιού τους. Μόλις εγκαταστήσετε το ScolioTrack, θα εμφανιστεί πρώτα στην οθόνη η σελίδα επιλογής χρήστη. Τότε θα δείτε το γράμμα I στη δεξιά γωνία στο κάτω μέρος της σελίδας. Απλώς κάντε κλικ επάνω του για να δείτε με λεπτομέρειες πώς λειτουργούν τα κουμπιά της οθόνης. Υπάρχει ακόμη ένα κουμπί βοήθειας που θα σας καθοδηγεί μέσα στην εφαρμογή ScolioTrack. Περιηγηθείτε στη λίστα των πιο συχνών ερωτήσεων για εύκολη αναφορά και βοήθεια. Όταν προσθεθεί νέος χρήστης στο ScolioTrack, η εφαρμογή θα κάνει αποτελεσματική μέτρηση της σκολίωσής του. Για να γίνει αυτό, πατήστε το κουμπί με το σημάδι συν στη δεξιά γωνία για να αρχίσει η διαδικασία εγγραφής. Στη σελίδα «Προσθήκη χρήστη» εισάγετε πρώτα το όνομα του ασθενούς. Στη συνέχεια, προσθέστε λεπτομέρειες όπως το ύψος, το βάρος, την ηλικία και μην ξεχάσετε να επιλέξετε τις μονάδες μέτρησης. Η εφαρμογή δεν σας υποχρεώνει να εισάγετε όλα τα στοιχεία του ατόμου. Μόνο το όνομα αρκεί για να ξεκινήσετε. Όταν γίνει αυτό, κάντε κλικ στο κουμπί «Αποθήκευση» που βρίσκεται πάνω δεξιά στη σελίδα. Έτσι, η εφαρμογή θα μπορέσει να δεχτεί και να αποθηκεύσει τις πληροφορίες που εισάγατε. Στη συνέχεια, επιστρέψτε στη σελίδα «Επιλογή χρήστη». Τώρα, κάντε κλικ στο νέο χρήστη για να πάτε στη σελίδα ScolioTrack και ετοιμαστείτε για την πρώτη σας μέτρηση. Η σελίδα ScolioTrack αποθηκεύει όλες τις προηγούμενες και τωρινές μετρήσεις και πληροφορίες. Μπορείτε να μεταβείτε στη σελίδα αυτή οποιαδήποτε στιγμή. Για να ξεκινήσετε τη μέτρηση της σκολίωσης, κάντε κλικ στο πλήκτρο «Μέτρηση σκολίωσης τώρα». Αυτό το πρόγραμμα μέτρησης της σκολίωσης κάνει χρήση των καλύτερων μεθόδων για ακριβείς μετρήσεις. Τώρα, η εφαρμογή θα σας δώσει οδηγίες σχετικά με την οθόνη βαθμονόμησης. Εδώ θα γίνει η μέτρηση και η καταγραφή της σκολίωσής σας. Τώρα θα ακολουθήσετε τα παρακάτω βήματα για να γίνει βαθμονόμηση της συσκευής και καταγραφή των μετρήσεών σας. Για να ξεκινήσει η βαθμονόμηση της συσκευής, κρατήστε το iPhone πάνω σε ένα τραπέζι ή σε κάποια επίπεδη επιφάνεια με τα κουμπιά προς τα πάνω. Δηλαδή τα κουμπιά να μην είναι ανάποδα. Τώρα πιέστε το πλήκτρο «Βαθμονόμηση 1». Το επόμενο βήμα είναι να στρέψετε το iPhone πάνω στην ίδια επιφάνεια και να το γυρίσετε προς την αντίθετη κατεύθυνση. Τώρα πιέστε το πλήκτρο «Βαθμονόμηση 2». Στη συνέχεια, κάντε κλικ στο πλήκτρο «Ολοκλήρωση» που βρίσκεται πάνω δεξιά για να ολοκληρώσετε τη διαδικασία βαθμονόμησης. Για να ξέρετε αν η βαθμονόμηση της συσκευής έγινε με επιτυχία, θα πρέπει η μέτρηση του ScolioTrack να δείχνει 0 βαθμούς αν τοποθετηθεί η συσκευή πάνω σε μια απολύτως επίπεδη επιφάνεια. Σε περίπτωση που η συσκευή μετακινήθηκε ή η επιφάνεια δεν ήταν επίπεδη, το αποτέλεσμα θα είναι διαφορετικό. Σε αυτή την περίπτωση, πατήστε το πίσω κουμπί που βρίσκεται κάτω αριστερά και επαναλάβετε τη διαδικασία. Σιγουρευτείτε ότι η επιφάνεια είναι απολύτως επίπεδη. Όταν βαθμονομηθεί σωστά η συσκευή, το επόμενο βήμα είναι να μετρηθεί η σκολίωση του ασθενούς. Αυτό πρέπει να γίνει με τη βοήθεια κάποιου άλλου ατόμου. Το άλλο άτομο θα πρέπει να παρατηρήσει τον ασθενή και να τον βοηθήσει να τοποθετήσει σωστά την εφαρμογή μέτρησης επάνω στη σπονδυλική του στήλη για να γίνει μέτρηση ή καταγραφή της σκολίωσης. Αυτά είναι τα βήματα που θα ακολουθήσετε για να μετρήσετε τη σκολίωση και να χρησιμοποιήσετε σωστά το ScolioTrack. Σταθείτε πίσω από τον ασθενή που έχει σκολίωση. Βάλτε τον ασθενή να σταθεί όρθιος, με ίσια πλάτη και τα χέρια τεντωμένα μπροστά. Τώρα πείτε στον ασθενή να σκύψει μπροστά, λυγίζοντας τη μέση όσο μπορεί. Δεν πειράζει αν ο ασθενής δεν μπορεί να σκύψει εντελώς και να αγγίξει με τα δάχτυλα το πάτωμα. Καθώς εσείς είστε ο εξεταστής, θα παρατηρήσετε τον ασθενή από πίσω, καθώς είναι πιο εύκολο να δείτε τυχόν παραμορφώσεις, κυρτώματα στα πλευρά ή προεξοχές, αφού η σπονδυλική στήλη φαίνεται καθαρά. Να έχετε τα μάτια σας στο ύψος της πλάτης για να παρατηρήσετε προσεκτικά τη σπονδυλική στήλη. Προσαρμόστε τη στάση του ασθενούς έτσι ώστε να βλέπετε καλύτερα το κύρτωμα, την προεξοχή ή την παραμόρφωση της σπονδυλικής στήλης. Θα πρέπει τώρα να τοποθετήσετε το ScolioTrack εγκάρσια στην προεξοχή ή το κύρτωμα και να κεντράρετε το τηλέφωνο πάνω από τη σπονδυλική στήλη. Κάντε κλικ στο κουμπί «Αποθήκευση» για να μετρήσετε τη μέγιστη στροφή των σπονδυλικών σωμάτων ή ATR, δηλαδή το βαθμό στρέβλωσης της σπονδυλικής στήλης. Η μέτρηση της σκολίωσης έχει τώρα καταγραφεί. Την ίδια μέρα, αφού έχει καταγραφεί η μέτρηση, φωτογραφίστε το άτομο σε όρθια θέση.
Αυτό θα βοηθήσει στην κατανόηση των οπτικών αλλαγών της σκολίωσης σε μελλοντικές μετρήσεις. Καθώς φωτογραφίζεται, οι ώμοι του ασθενούς θα πρέπει να λειτουργούν ως οδηγός για να είναι το σώμα κεντραρισμένο. Μπορούν να χρησιμοποιηθούν επίσης προηγούμενες φωτογραφίες. Σχετικά με τις φωτογραφίες υπάρχουν διάφορες επιλογές, όπως να επαναλάβετε τη λήψη της φωτογραφίας, να αποδεχτείτε τη φωτογραφία που τραβήχτηκε, να παραβλέψετε ή για να ακυρώσετε βγαίνετε από το Scolio Track και επιστρέφετε στη σελίδα χρήστη. Δεν είναι υποχρεωτικό να ενημερώσετε τη φωτογραφία, αλλά αυτό συνιστάται οπωσδήποτε για μελλοντική αναφορά. Επίσης, εισάγετε το ύψος και το βάρος που είχατε τη μέρα που μετρήσατε τη σκολίωσή σας με το Scolio Track. Έτσι θα παρακολουθείτε την εξέλιξη πιο εύκολα. Μην ξεχνάτε να αποθηκεύετε όλα αυτά τα δεδομένα. Το ειδικό χαρακτηριστικό της εφαρμογής που καταγράφει τις φωτογραφίες, το βάρος και το ύψος μαζί με τη σκολίωση είναι ένας εξαιρετικός τρόπος για να παρακολουθείτε τη σκολίωση μικρών παιδιών. Αυτό είναι χρήσιμο για να αναλύετε το αποτέλεσμα που έχει η σκολίωση στα μικρότερα παιδιά. Η κατάσταση μπορεί να χειροτερέψει με την ηλικία. Επίσης, στους ενήλικες καταγράφονται οι αλλαγές του ύψους και του βάρους εξαιτίας του εκφυλισμού ή της αλλίωσης που οφείλονται σε επιδείνωση της σκολίωσης κάθε χρόνο που περνάει. Καθώς μεγαλώνεται, η κατάσταση επιδεινώνεται. Αυτό επηρεάζει το σώμα με πολλούς διαφορετικούς τρόπους. Τα δεδομένα που συλλέχτηκαν παρουσιάζονται στη σελίδα περίληψης. Από τη στιγμή που τα ελέγξετε, μπορείτε να πατήσετε μία φορά για να σβήσετε το κείμενο και ακόμη μία φορά για να σβήσετε το πλέγμα. Η φωτογραφία παραμένει και μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε για μελλοντική αναφορά. Πατήστε το κουμπί «Αποθήκευση» για να γίνει ανάκτηση αργότερα. Συνιστάται οι ενήλικες να μετρούν τη σκολίωσή τους τουλάχιστον μία φορά το μήνα και τα παιδιά 2 φορές το μήνα. Υπάρχει επίσης το χαρακτηριστικό της γραφικής απεικόνησης. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε όταν έχετε καταγράψει 3 έως 4 μετρήσεις για να κάνετε σύγκριση. Μπορείτε τώρα να παρακολουθήσετε τις αλλαγές στο ύψος και στο βάρος και να τις συνδέσετε μεταξύ τους. Επίσης, μπορείτε να πατήσετε επάνω στο αποτέλεσμα των καταγεγραμμένων ημερών και να δείτε την περίληψη των δεδομένων της συγκεκριμένης μέρας καθώς και τις φωτογραφίες. Η εφαρμογή Scolio Track σας κρατά ενήμερους μέσω της σελίδας ειδήσεων του Scolio Track σχετικά με τα τελευταία νέα και τις έρευνες που πραγματοποιούνται και αφορούν τη σκολίωση. Επίσης, η σελίδα αυτή διατίθεται μαζί με την εφαρμογή. Προχωρήστε λοιπόν και επωφεληθείτε από τη δυνατότητα να παρακολουθείτε τη σκολίωσή σας από την άνεση του σπιτιού σας.